Αγαπητοί τηλεθεατές, καλώς ήρθατε σε μια ακόμη εκπομπή γεμάτη μυστικά υγείας. Σήμερα έχουμε ετοιμάσει για εσάς δύο εξαιρετικά ενδιαφέροντα θέματα. Στο πρώτο μισό της εκπομπής μας θα μιλήσουμε για την τριχόπτωση και τη μεταμόσχευση μαλλιών, ενώ στο δεύτερο μισό της εκπομπής μας θα μιλήσουμε για διατροφικούς μύθους. Να καλωσορίσουμε λοιπόν τη δόκτωρα Κωνσταντίνα Μάμαλη, δερματολόγο, φροδισιολόγο και αναπληρώτρια επιστημονική διευθύντρια της εξειδικευμένης κλινικής Advanced Hair Clinics. Καλησπέρα, κυρία Μάμαλη. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά, χαρά μας. Καταρχάς, όλο ένα και περισσότεροι νέοι, αλλά φυσικά και νέες κοπέλες, εμφανίζουν σήμερα πρόβλημα αρέωσης και τριχόπτωσης μαλλιών. Πείτε μας, πού οφείλεται αυτό? Είναι γεγονός ότι η σημερινή εποχή αρκετοί άντρες αλλά και γυναίκες και από νεαρή ηλικία αντιμετωπίζουν πρόβλημα αρέωσης. Βλέπουν δηλαδή ότι στο τριχωτό τα μαλλιά τους έχουν αρχίσει να εκφυλίζονται και να μειώνεται αρκετά η τριχοφία. Σίγουρα ο σύγχρονος τρόπος ζωής, το στρες, οι γρήγοροι ρυθμοί της καθημερινότητας είναι ένας από τους λόγους που αυτό έχει ενταθεί στις μέρες μας, αλλά πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν και άλλοι παράγοντες. Μπορεί να είναι κληρονομικότητα, μπορεί να είναι κάποιο συστηματικό νόσημα, μία αυτοάνωση προδιάθεση, προβλήματα του θυροειδούς. Οπότε είναι σημαντικό να γίνει μία διευκρίνηση της αιτιολογίας. Μπορούμε όμως να ελέγξουμε εάν κάποιο άντρας ή κάποια γυναίκα έχει προδιάθεση για εμφάνιση αρέωσης και τριχόπτωσης? Στις μέρες μας υπάρχει αυτή η δυνατότητα για γονιδιακό έλεγχο, ουσιαστικά για καθορισμό της γονιδιακής προδιάθεσης ενός ατόμου να εμφανίσει τριχόπτωση, αλοπεκία και συγκεκριμένα την ανδρογενετικού τύπου αλοπεκία, που σημαντικό ρόλο παίζει εδώ η κληρονομικότητα. Και το τεστ αυτό είναι πάρα πολύ εύκολο. Γίνεται στην κλινική μας, σε λήψη μικρής ποσότητας αίματος, επεξεργασία από τον γενετιστή, και τα αποτελέσματα μας δίνουν ουσιαστικές απαντήσεις και μας βοηθούν για να προβλέψουμε ουσιαστικά αν θα εμφανιστεί αυτή η προδιάθεση και ποια θα είναι η ιδανική θεραπεία. Και φυσικά έτσι να ξέρει και ο ασθενής αν θα εμφανίσει και πότε πρέπει να ξεκινήσει να το αντιμετωπίζει. Βεβαίως. Οπότε, έστω ότι κάποιος ασθενής εμφανίζει κάποια πρώιμα σημάδια, μπορεί να πανικοβληθεί και λέει θα πάω σε έναν ειδικό. Περνάει το κατόφλι της κλινικής σας. Ποια είναι η διαδικασία που θα ακολουθήσετε? Καταρχάς, είναι σημαντικό, αν όντως αρχίσουν να εμφανίζονται τα πρώτα σημάδια της αρέωσης, ο ασθενής να αναζητήσει λύσεις σε ειδικούς, στον δερματολόγο του ή στον πλαστικό, έτσι ώστε να γίνει μια σωστή με την πρώτη επαφή λήψη του ιστορικού, πότε ξεκίνησε ουσιαστικά η νόσος, τα συμπτώματα. Αν υπάρχει θετικό οικογενειακό ιστορικό, να πάρουμε δηλαδή μια σωστή λήψη ιστορικού, περνάμε μετά στην κλινική εξέταση, ενδεχομένως να κάνουμε και ένα φωτοτριχοριζόγραμμα για να εκτιμήσουμε την εικόνα του τριχωτού της κεφαλής και στη συνέχεια συστήνουμε την ιδανική θεραπεία. Εξαιρετικά. Σε περιπτώσεις δηλαδή ερχόμενης τριχόπτωσης, υπάρχουν θεραπευτικές επιλογές για τον ασθενή? Βεβαίως υπάρχουν. Μιλάμε για φαρμακευτικές αγωγές, οι οποίες περιλαμβάνουν σκευάσματα όπως είναι η μινοξιδίλη και η φιναστερίδη, και τα δύο είναι σε τοπική μορφή, που σημαίνει ότι ο ασθενής μπορεί να τα χρησιμοποιεί ο ίδιος στο σπίτι, έτσι σε καθημερινή βάση. Και μία επιπλέον θεραπευτική επιλογή όσον αφορά τη συντηρητική αντιμετώπιση της τριχόπτωσης είναι η αυτόλογη μεσοθεραπεία, το γνωστό PRP, το οποίο στηρίζεται ουσιαστικά στις αναπλαστικές αναγενετικές ικανότητες που έχει το πλάσμα του ίδιου του ατόμου. Εξαιρετικά. Θα μας πείτε λίγα παραπάνω λόγια για τη θεραπεία PRP. Πώς δρά? Βεβαίως. Είναι πολύ έτσι, νέα σύγχρονη μέθοδος αντιμετώπισης και αρκετά διαδεδομένη. Σε εμάς τους δερματολόγους αλλά και σε άλλες ειδικότητες, η συγκεκριμένη μέθοδος είναι γνωστή γιατί βρίσκει εφαρμογή σε διάφορες ενδείξεις όσον αφορά έτσι, προβλήματα αντιγύρανσης, προβλήματα ταχύτερης επούλωσης πληγών, αλλά βεβαίως και στο πρόβλημα της τριχόπτωσης. Τι κάνουμε? Συλλέγουμε μικρή ποσότητα αίματος από τον ασθενή, το οποίο φυγοκεντρείται. Οπότε το αίμα διαχωρίζεται στα συστατικά του. Βλέπουμε εδώ και, συγγνώμη που σας διακόπτω, τα αποτελέσματα από την κλινική σας και είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Αποτελέσματα PRP. Ναι. Αλλά να εξηγήσω λιγάκι τη φυσικά, μέθοδο. Φυσικά. Διαχωρίζεται λοιπόν το αίμα στα συστατικά του και λαμβάνουμε το διαυγές τμήμα το πλάσμα, το οποίο είναι πλούσιο σε αιμοπετάλια. Τα αιμοπετάλια λοιπόν, αφού ενεργοποιηθούν, μπορούν να παράξουν αυξητικούς παράγοντες. Άρα λοιπόν να ενεργοποιήσουν τυχόν τριχοθυλάκια που βρίσκονται σε λανθασμένη, σε κατάσταση ουσιαστικά ηρεμίας. Και να, ουσιαστικά να αυξήσουν την διάθεση της ανάπτυξης νέων τριχών. Εδώ πέρα βλέπουμε αποτελέσματα που έχει εφαρμοστεί το PRP ως συντηρητική αγωγή σε διαφορετικά προβλήματα τριχόπτωσης, δηλαδή όχι μόνο στην ανδρογενετικού τύπου αλοπεκία, αλλά και στην γυροειδή και στη διάχυτη αλοπεκία, με πολύ ωραία αποτελέσματα.
Πόσες συνεδρίες περίπου χρειάζονται, για παράδειγμα, στο αποτέλεσμα που βλέπουμε τώρα? Εδώ μιλάμε για την γυροειδή αλοπαικία. Έτσι. Είναι εξατομικευμένη θεραπεία, δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι στάνταρ ο αριθμός των συνεδριών ο οποίος θα φέρει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Συνήθως ο κύκλος, το πρωτόκολλο των συνεδριών περιλαμβάνει από 4, 6, 8. Βεβαίως, επειδή δεν μιλάμε για μια φαρμακευτικού τύπου θεραπεία, μπορεί να επαναληφθεί ή να περάσουμε σε μια φάση συντήρησης. Οπότε εκεί μιλάμε για 2 συνεδρίες περίπου το χρόνο, για να διατηρήσουμε τα καλά αποτελέσματα. Άλλωστε, μόνο καλό μπορεί να κάνει. Κάτι κακό στον οργανισμό δεν μπορεί να προκαλέσει, δηλαδή από όλα αυτά που μας είπατε. Και μπορεί να συνδυαστεί και με τις φαρμακευτικές θεραπείες που προαναφέρατε. Ακριβώς. Όχι, μπορεί, επιβάλλεται, θα έλεγα. Ή μάλλον για να επιτύχουμε ένα άριστο αποτέλεσμα, ιδανικά θα έπρεπε να συνδυαστεί. Κατάλαβα. Φυσικά, βέβαια, με τη σύμφωνη γνώμη του ειδικού δερματολόγου, γιατί πολύ συχνά ακούμε ασθενείς οι οποίοι λένε πήγα στο φαρμακείο και είδα αυτό που διάβασα στο ίντερνετ, το παίρνω, χωρίς όμως να ξέρουν αν αυτό κάνει δουλειά, είναι ιδανικό για την περίπτωσή του. Ισχύει. Υπάρχουν αρκετά σκευάσματα, κυρίως καλλιντικής φύσεως, που είναι διαθέσιμα σε φαρμακεία αλλά και σε διάφορα άλλα έτσι, καταστήματα, τα οποία έχουν αμφισβητούμενο, θα έλεγα, αποτέλεσμα. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό ο δερματολόγος να δώσει την ιδανική θεραπεία, να συστήσει μάλλον την ιδανική θεραπεία στον ασθενή και να έχει και την επιτήρηση. Να παρακολουθεί τακτικά τον ασθενή. Φυσικά. Μα είναι και ο μόνος αρμόδιος για κάτι τέτοιο. Ακριβώς. Σε περιπτώσεις που παρατηρείται εκτεταμένη απώλεια μαλλιών, τι προτείνετε? Σίγουρα η συντηρητική θεραπεία πρέπει να εφαρμοστεί. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το παραλείψουμε. Βεβαίως θα κάνουμε έτσι διαγνωστικό έλεγχο για να αποκλείσουμε ότι υπάρχει στο background κάποιο άλλο νόσημα το οποίο προκαλεί αυτή την έντονη διάχυτη τριχόπτωση. Και αν αυτό δεν ισχύει, μετά μπορούμε να περάσουμε και σε θεραπεία αποκατάστασης. Δηλαδή, αν το πρόβλημα είναι εκτεταμένο. Η μοναδική θεραπεία αποκατάστασης με οριστικό και άριστο αποτέλεσμα είναι η μεταμόσχευση μαλλιών. Κατάλαβα. Και πώς εφαρμόζεται η μεταμόσχευση μαλλιών? Η μεταμόσχευση μαλλιών ουσιαστικά υπάρχουν 2 τρόποι. Έχουμε την FUE, Follicle Unit Extraction, η οποία ουσιαστικά λαμβάνουμε τριχοθυλάκια από την οπίσθια ηνιακή χώρα του τριχωτού, που είναι ζώνη σταθερής τριχοφυΐας. Αυτό σημαίνει ότι τα μοσχεύματά μας δεν πρόκειται να πέσουν κατά τη διάρκεια ζωής του ατόμου. Και υπάρχει και η μέθοδος STRIP, η οποία εφαρμοζόταν τα παλιότερα χρόνια. Πλέον στην κλινική μας δεν την προτιμούμε. Ο λόγος είναι γιατί αφήνει μία ουλή, όσο καλή και αν γίνει η εξαγωγή του τμήματος ουσιαστικά του δέρματος με τα τριχοθυλάκια, πάντα μένει μία ουλή, η οποία πολλές φορές είναι δύσκολο και να κρυφθεί. Γι' αυτό πολύ συχνά βλέπουμε και ασθενείς που έχουν ένα χαμόγελο, να το θέσω έτσι, στο πίσω μέρος της κεφαλής. Ακριβώς. Και αν ο άντρας έτσι προτιμάει ένα αρκετά κοντό κούρεμα, είναι δύσκολο να κρυφθεί αυτή η ουλή. Άρα είσαι δεσμευμένος να έχεις μόνιμα λίγο μακρύ μαλλί για να καλύπτεται. Δεν είναι λίγες βέβαια και οι περιπτώσεις που μας έρχονται ασθενείς ή να κάνουμε επιπλέον μεταμόσχευση για να καλύψουμε αυτή την αντιαισθητική ουλή. Α, μπορείτε να επέμβετε και σε εκείνο το σημείο? Βεβαίως. Γενικότερα ουλές. Από χειρουργία, από εγκάβματα. Σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος ή μόνο στο κεφάλι? Σε οποιοδήποτε σημείο του σώματος. Εντυπωσιακό. Δηλαδή, ακόμη και στα χέρια, αν κάποιος, παράδειγμα, είχε ένα ατύχημα, κάτι και. Βεβαίως. Εξάλλου, η μεταμόσχευση μαλλιών μπορεί να εφαρμοστεί και σε άλλες περιοχές, στα φρύδια, στα γένια, έτσι. Είναι ευρύ το φάσμα, κατάλαβα. Βεβαίως. Μου απαντήσατε βέβαια και σε μία ερώτηση που πολλοί τηλεθεατές μας ερωτούν, αυτό για το μόνιμο αποτέλεσμα. Οπότε, από ό,τι καταλαβαίνουμε, δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας με την FUE. Ακριβώς. Και ο λόγος είναι γιατί δεν λαμβάνουμε τυχαία τα τριχοθυλάκια, τα μοσχεύματά μας, γι' αυτό και επιλέγουμε τη ζώνη σταθερής τριχοφυΐας. Γιατί αν έχετε παρατηρήσει, στην ανδρογενετικού τύπου αλοπαικία, ακόμα και σε προχωρημένα στάδια, όταν δηλαδή έχουμε φτάσει σε ένα στάδιο 7, σύμφωνα με την κλίμακα Norwood, όπου έχει διατηρηθεί μόνο η οπίσθια ηνιακή χώρα τριχοφυΐας, ο λόγος είναι αυτός, ότι τα μοσχεύματα αυτά προστατεύονται γονιδιακά και δεν πέφτουν ποτέ. Άρα δεν πρέπει να ανησυχούν για το αν θα είναι αποτελεσματικοί, αν θα φυτρώσουν ή αν θα ξαναπέσουν. Ακριβώς. Εξαιρετικά. Πάμε να δούμε και μερικά αποτελέσματα. Βεβαίως. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει εφαρμοστεί η μέθοδος αποκατάστασης, έτσι με τη μέθοδο FUE έχουμε καλύψει τους κροτάφους αλλά και τη ζώνη Α. Και έχουμε φροντίσει να γίνει η τοποθέτηση των μοσχευμάτων και στις ενδιάμεσες περιοχές, προκειμένου να προλάβουμε αυτό το χάσμα που μπορεί να παρατηρηθεί αν εξελιχθεί η τριχόπτωση.
Παρ' όλα αυτά, ενδιάμεσα θα μπορούσαν μεταγενέστερα να πέσουν κάποια μαλλιά. Κοιτάξτε, τα δικά μας τα μαλλιά ουσιαστικά, εάν υπάρχει προδιάθεση, είναι πολύ πιθανό, εάν ο ασθενής δεν ακολουθήσει κάποια συντηρητική αγωγή, να πέσουν. Αυτό δυστυχώς με τη μεταμόσχευση μόνο δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε. Όμως μπορεί να κάνει ξανά μεταμόσχευση σε περίπτωση που πέσουν. Βεβαίως μπορεί να κάνει. Μπορεί εννοείται. Αν έχει μια καλή δότρια περιοχή, μπορεί κανείς να κάνει και δεύτερη και τρίτη φορά. Έτσι, αν επεκταθεί η τριχόπτωση. Πρόβλημα. Τέλεια. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε μια πιο προχωρημένη μορφή αρέωσης, έτσι σύμφωνα με την κλίμακα Norwood, και έχει εφαρμοστεί η μέθοδος FUE με πολύ ωραία αποτελέσματα. Και το σημαντικό είναι το αποτέλεσμα να είναι φυσικό, αυτό, έτσι ώστε να μην μαρτυρά ότι ο ασθενής έχει υποβληθεί σε αυτή τη μέθοδο. Ναι, είναι κάτι που ενδιαφέρει και τους ασθενείς αυτό. Είναι λίγο αφύσικο. Πώς μπορείτε εσείς να είστε σίγουροι ότι το αποτέλεσμα θα είναι φυσικό? Υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος τρόπος σχεδιασμού? Βεβαίως. Είναι ο σωστός σχεδιασμός, έτσι, πάντα σε συνεννόηση με τον ασθενή, να ταιριάζει αναλογίες του προσώπου του, στην ηλικία του βεβαίως, και να έχουμε μία εικόνα πώς τον ασθενή στα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή, θα πάμε να κατεβάσουμε υπερβολικά τους κροτάφους, ούτε το hairline. Πρέπει να είναι φυσικό και να ταιριάζει στο πρόσωπο του ασθενούς μας. Ναι, εξαιρετικά. Και εδώ πέρα, έτσι, ένας νεαρός σχετικά ασθενής, ο οποίος επέλεξε την FUE μέθοδο προκειμένου να επιτύχει η πύκνωση. Έτσι, εδώ βλέπουμε δεν είναι τόσο έντονο το πρόβλημα της αρέωσης και της τριχόπτωσης, αλλά ο συγκεκριμένος ασθενής ήθελε περισσότερα μαλλιά. Όταν το μαλλί είναι έτσι σγουρό, υπάρχει κάποια δυσκολία στη μεταμόσχευση? Έχετε δίκιο, είναι λίγο πιο δύσκολο, είναι πιο απαιτητικό, αλλά όταν ο χειρουργός είναι έμπειρος, έτσι, αυτό δεν αποτελεί ανασταλτικό παράγοντα. Κατάλαβα. Οπότε στα χέρια ενός έμπειρου γιατρού δεν έχουμε να φοβόμαστε. Ακριβώς. Ακριβώς. Εδώ πέρα έχουμε ένα αρκετά εκτεταμένο πρόβλημα. Ουσιαστικά όλες οι ζώνες έχουν επηρεαστεί από την ανδρογενετικού τύπου αλοπαικία. Οπότε εδώ χρειάστηκαν 2 συνεδρίες, έτσι, συν τη συντηρητική αγωγή, προκειμένου να επιτύχουμε το αποτέλεσμα που βλέπετε στην δεξιά πλευρά. Και οι 2 συνεδρίες μπορούν να γίνουν σε διαδοχικές ημέρες. Άμεσα, βεβαίως, δηλαδή. Ναι. Δεν χρειάζεται να περιμένει. Όχι, όχι. Okay. Μπορούν να γίνουν σε διαδοχικές ημέρες. Εξαιρετικά. Και εδώ βλέπουμε ότι έχουμε επιτύχει πολύ σημαντική πύκνωση σε όλες τις ζώνες και βεβαίως εδώ ο ασθενής μας ακολούθησε ανελιπώς και συντηρητική αγωγή με τοπικά προϊόντα, μινοξιδίλη φιναστερίδη και με το PRP σε μηνιαία βάση. Πολύ βασικό και αυτό για να μην... Όταν ο ασθενής είναι τυπικός, επιμελής, έρχεται τακτικά στο γιατρό του και δεν παραλείπει και την τοπική αγωγή στο σπίτι, βλέπουμε ότι τα αποτελέσματα είναι θεαματικά. Εντυπωσιακό, τρομερή κάλυψη στο κεφάλι. Πώς έγινε αυτό, σε πόσες συνεδρίες? Σε 2 συνεδρίες, είναι διήμερο περιστατικό, γιατί βλέπουμε ότι η αρέωση ουσιαστικά καταλαμβάνει το hairline, κροτάφου, ζώνη Α και ζώνη Β. Είναι ουσιαστικά άδειες οι 2 πρώτες ζώνες. Είναι σημαντικό λοιπόν να επιτύχουμε υψηλό αριθμό μοσχευμάτων. Δεν αρκεί να κάνει κάποιος τη μεταμόσχευση. Έτσι, πρέπει να είναι γρήγορος, να φέρει και ικανοποιητικό αριθμό μοσχευμάτων, προκειμένου να επιτύχουμε άριστη πύκνωση. Γιατί αυτό είναι ουσιαστικά που θέλει και ο ασθενής μας, όχι διάσπαρτα τριχοθυλάκια. Σωστά. Και σε πόσο καιρό περίπου εμφανίζονται τα πρώτα αποτελέσματα? Λοιπόν, μετά το δίμηνο μπορούμε να πούμε ότι εμφανίζονται τα μοσχεύματα, έτσι αρχίζουν να πυκνώνουν. Άμεσα. Βεβαίως, και να αναπτύσσονται. Στο εξάμηνο έχουμε μια πολύ καλή εικόνα του αποτελέσματος και ολοκληρώνεται το αποτέλεσμά μας στο χρόνο. Οπότε δεν πρέπει να είμαστε και λίγο βιαστικοί. Αν τον πρώτο καιρό λίγο Ακριβώς. δεν είναι εμφανές, αυτό δεν Αλλά σημαίνει κάτι. Αλλά μετά το δεύτερο μήνα που αρχίζουν να βγαίνουν έτσι οι τρίχες, οι ασθενείς αρχίζουν και χαίρονται και αναπτερώνται το ηθικό τους. Σε μισό χρόνο είσαι ξαφνικά άλλος άνθρωπος. Έτσι, φαίνονται και πολύ πιο νέοι. Αυτό, βασικό. Ειδικά οι άντρες. Και είναι κάτι το οποίο τους ενδιαφέρει. Ναι, εξαιρετικά. Εδώ να φανταστώ ήταν συνεδρία μία ημέρα. Ναι, ήταν εδώ πέρα το έχουμε καλύψει τους κροτάφους και τη ζώνη Α. Πολύ ωραία αποτελέσματα. Έτσι, ο ασθενής ήταν μικρότερης ηλικίας και υπήρχε δυνατότητα. Αφήσαμε έτσι αρκετά μοσχεύματα στη δότρια περιοχή για μία μελλοντική συνεδρία, αν και εφόσον χρειαστεί. Βασικό και αυτό, γιατί δεν μπορείτε να ξέρετε και σίγουρα τι θα χρειαστεί στη συνέχεια. Ακριβώς. Επίσης, ένας ασθενής νεαρής ηλικίας που προτιμούσε έτσι ένα χτένισμα λιγάκι πιο μακριά τα μαλλιά του, οπότε έπρεπε οπωσδήποτε να καλύψουμε τις πλάγιες ζώνες. Γενικότερα, οι επιθυμίες των ασθενών
για μας είναι προτεραιότητα ναι. και ανάλογα με αυτές πορευόμαστε όσον αφορά το σχεδιασμό και το αποτέλεσμα. Εγώ θα σταθώ όχι τόσο στο αποτέλεσμα, αλλά στο χαμόγελό του μετά. Ακριβώς. Δηλαδή βλέπω το πριν που είναι έτσι στεναχωρημένος και μετά λάμπει ναι, όλο ναι, το ναι. πρόσωπο. Γιατί η τριχόπτωση, η αραίωση επηρεάζει πάρα πολύ αρνητικά και την ψυχολογία των ασθενών. Ουσιαστικά τα μαλλιά είναι ένα boost αυτοπεποίθησης. Και αυτό, όταν τα χάσουν οι άντρες, πέφτει η αυτοπεποίθησή τους. Λογικό. Εδώ, από το απόλυτο τίποτα, από το μηδέν. Ακριβώς. Και δεν ξέρω αν παρατηρήσατε ότι αρκετοί ασθενείς μας είναι και από το εξωτερικό. Καθώς στην κλινική μας, στην Advanced Hair Clinics, μας επισκέπτονται από διάφορες χώρες, όχι μόνο από Ευρώπη, έτσι, προκειμένου να λύσουν το πρόβλημα της τριχόπτωσης. Και επιστρέφουν πανευτυχείς πίσω. Τρομερό. Και έτσι να θεωρώ ότι γίνεται κάποιο πακέτο, δηλαδή το συνδυάζω και με τις διακοπές τους ίσως. Με τις διακοπές τους, έτσι πολλές φορές έρχεται και όλη η οικογένεια. Τρομερό. Ναι. Γιατί άλλωστε και η Ελλάδα είναι ένας χώρος ναι. ωραίος. Και πρόσμα. Είναι μια έτσι, αρκετά ασφαλή διαδικασία, σύντομη, μονοήμερη ή διήμερη. Και μετά δεν έχει κάποια αποθεραπεία, θα έλεγα. Ο ασθενής μπορεί να ταξιδέψει μέχρι και την επόμενη μέρα, να επιστρέψει πίσω στη χώρα του και χωρίς κάποιο πρόβλημα. Άρα θα μπορούσε να συνεχίσει και τις διακοπές. Δηλαδή, αν κάποιο πρέπει να έρθει το καλοκαίρι. Ή να προηγηθούν οι διακοπές, να κάνει τη μεταμόσχευση και να επιστρέψει. Εξαιρετικά. Εσείς μην ξεχνάτε να καλείτε στα τηλέφωνα που βλέπετε στην οθόνη σας, καθώς και στα social media της εκπομπής, για να μας στέλνετε τα ερωτήματά σας. Κυρία Μαμόλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να περάσουμε στην blogger της εκπομπής μας, τη Στέλλα Ψαραδέλου, που θα σας θέσει τα ερωτήματα των τηλεθεατών μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Κυρία Μαμόλη, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω αν η μεταμόσχευση μαλλιών ενδείκνεται και για γυναίκες. Βεβαίως, η μέθοδος ουσιαστικά αποκατάσταση του προβλήματος της τριχόπτωσης, αραίωσης, μπορεί να εφαρμοστεί τόσο σε άνδρες όσο και σε γυναίκες, καθώς το πρόβλημα της τριχόπτωσης αφορά και το γυναικείο φύλο. Όμως θα πρέπει να κουρευτούν, γιατί αυτό ίσως τις εμποδίσει από το να πάρουν μια απόφαση να κάνουν αυτή την επέμβαση. Απολύτως κατανοητό. Όχι, δεν απαιτούμε να κουρευτεί μια γυναίκα όπως θα κουρευτεί ένας άντρας. Εκτελείται ακούρευτη unshaven συνεδρία και το αποτέλεσμα είναι άριστο. Είναι το ίδιο ή έχει διαφορές από το να έκανε κάποιος μια συνεδρία κουρεμένος ενδεχομένως? Κοιτάξτε, στις γυναίκες ούτως ή άλλως εφαρμόζεται ως ακούρευτη συνεδρία. Έτσι, αφαιρούμε τα μοσχεύματα από την οπισθενειακή χώρα σε ζώνες, οπότε δεν είναι εμφανές εκεί όπου έχει γίνει λήψη των μοσχευμάτων και η τοποθέτηση γίνεται στα κενά και σαν πύκνωση ουσιαστικά στην ήδη υπάρχουσα τριχοφία. Τώρα, στον άντρα υπάρχουν συγκεκριμένες ομάδες ανθρώπων που έχουν έντονη κοινωνική, επαγγελματική δραστηριότητα που δυστυχώς δεν μπορούν να απέχουν ούτε μία εβδομάδα από τη δουλειά τους ή από τις υποχρεώσεις τους. Εκεί πέρα λοιπόν κάνουμε ακούρευτη συνεδρία. Δεν θα σας το κρύψω, είναι λίγο πιο κουραστικό, πιο απαιτητικό, πιο δύσκολο για το γιατρό που εφαρμόζει τη μέθοδο, αλλά το αποτέλεσμα είναι εξίσου πολύ καλό. Η περίπτωση που βλέπουμε είναι ακούρευτη συνεδρία. Ναι, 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 ακριβώς. Γιατί ο ασθενής μας δεν ήθελε να υποβληθεί σε κούρεμα, να ξυρίσουμε καθόλου το κεφάλι, ούτε καν έτσι σε ζώνες, να το πω. Οπότε προχωρήσαμε σε τελείως ακούρευτη συνεδρία. Μάλιστα, το αποτέλεσμα βλέπω είναι το ίδιο ποιοτικά. Ναι, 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 δεν αλλάζει κάτι όσον αφορά το αποτέλεσμα. Απλά είναι λίγο πιο δύσκολη, να το πω, η διαδικασία, έτσι, και κρατάει ίσως λίγο παραπάνω. Τι γίνεται με την αραίωση των φρυδιών? Πολλές φορές βλέπουμε, έτσι, όταν υπάρχει ένα υποκείμενο νόσημα ή μια συστηματική πάθηση, βλέπουμε ότι η αραίωση προσβάλλει και τα φρύδια και τις βλεφαρίδες. Τα φρύδια λοιπόν μπορούμε να κάνουμε και εδώ αποκατάσταση με τη μέθοδο τη γνωστή. Λήψη τριχοθυλακίων από την ηνιακή χώρα και τοποθέτησή τους στην φορά έκφυσης των τριχών των φρυδιών. Αυτό είναι το αποτέλεσμα που βλέπουμε, είναι εντυπωσιακό. Δεν είχε καθόλου φρύδι, κυρία, από ό,τι βλέπω, έτσι. Καθόλου. Και θα έλεγα ότι πλέον έχει γίνει και μόδα γυναίκες που παλιότερα έβγαζαν υπερβολικά τα φρύδια τους και θέλουν να τα πυκνώσουν, να τα μεγαλώσουν, να αλλάξουν σχήμα. Δεν προτιμούν μεθόδους όπως το τατουάζ ή κάτι άλλο. Αυτό που να σας πω, ότι αισθητικά είναι πιο άρτιο το να βλέπουμε τρίχες και πιο φυσικό. Πιο φυσικό, γιατί πρόκειται για τριχοφία πραγματική, δεν αλλοιώνει ούτε το χρώμα, ούτε φαίνεται σαν μαρκαδόρος. Έτσι, οπότε είναι κάτι πολύ πιο φυσικό και το προτιμούν. Και εντυπωσιακό, γιατί είναι άρτια αισθητικό αυτό. Γίνεται το ίδιο και με τα γένια, να υποθέσω. Ναι.
αρκετές φορές ως μέθοδος αποκατάστασης μετά από εγκάβματα, μετά από κάποιον τραυματισμό ή όταν υπάρχει και μία διάχυτη αρέωση στην περιοχή του γενείου στους άντρες, αποφασίζουμε και κάνουμε τη μεταμόσχευση με πολύ ωραία αποτελέσματα. Γίνεται κανονικά επιτυχής έκφυση των τριχών και είναι πανευτυχής. Θα λέγατε ότι το πρόσωπο είναι μία πιο δύσκολη περιοχή για να γίνει μεταμόσχευση από το τριχωτό της κεφαλής ή είναι το ίδιο? Εξαρτάται από τον έμπειρο χειρουργό. Αν ο γιατρός είναι έμπειρος, γνωρίζει πώς πρέπει να εκτελέσει τη θεραπεία, ο βαθμός δυσκολίας εκμηδενίζεται. Γιατί λένε ότι στο πρόσωπο, επειδή είναι πιο ευαίσθητη περιοχή, ίσως θέλει κάποιο ιδιαίτερο χειρισμό. Γίνεται υποτοπική αναισθησία ούτως ή άλλως. Δεν θα έλεγα ότι είναι επώδυνη σαν διαδικασία. Υποτοπική αναισθησία, ο ασθενής δεν αντιλαμβάνεται κάτι δυσάρεστο, έτσι. Απλά χρειάζεται μεγάλη εμπειρία και να είναι πολύ προσεκτικός, έτσι ώστε το αποτέλεσμα, η έκφυση μετά των τριχών, να ταιριάζει απόλυτα στην κατανομή της ήδη υπάρχουσας τριχοφυΐας. Άρα δεν έχει κάτι να φοβάται. Βλέπουμε εδώ και αποτελέσματα. Θεωρώ ότι μπορεί άμεσα να προβεί, αν θέλει, σε αυτή τη διαδικασία, χωρίς να έχει κάτι να φοβάται από τη στιγμή που είναι το πρόσωπό του. Σημαντικό είναι να επιλέξει κάποιος έναν έμπειρο γιατρό, ο οποίος γνωρίζει τη μέθοδο, έχει μεγάλη εμπειρία, έχει εφαρμόσει τη συγκεκριμένη μέθοδο σε πολλά περιστατικά. Έτσι και το αποτέλεσμα θα είναι πολύ ωραίο. Άρα οι άντρες πλέον αντιμετωπίζουν και αυτό το πρόβλημα, όχι μόνο με τα μαλλιά τους, αλλά και με τα μούσια, έτσι, που είναι και μόδα. Ναι. Θέμα πώς επιθυμεί ο καθένας να βλέπει τον εαυτό του. Με πλούσια μαλλιά, με γένια, οι γυναίκες με πιο μεγάλα φρύδια. Υπάρχει πάντως τρόπος να το επιτύχουμε και αυτό. Τι γίνεται στην περίπτωση που κάποιος δεν έχει καθόλου μαλλιά στο κεφάλι του? Εννοείται ούτε στην σταθερή ζώνη τριχοφυΐας, στην μυϊκή χώρα. Είτε όχι, είτε αν έχει πολύ λίγη ίσως δότρια περιοχή. Κοιτάξτε, ή μιλάμε για την αρκετά εκτεταμένη ανδρογενετικού τύπου αλοπεκία, όπου έχει διατηρηθεί μόνο η σταθερή ζώνη τριχοφυΐας στην μυϊκή χώρα, οπότε εκεί μπορεί να εφαρμοστεί η μεταμόσχευση. Δεν θα εξαντλήσουμε βέβαια τη δότρια περιοχή, αλλά θα γίνει τοποθέτηση στις ζώνες που μας ενδιαφέρουν. Μπορεί να είναι αυτό η κρόταφη και η ζώνη Α, έτσι ώστε μπροστά τουλάχιστον να δίνει την εικόνα ότι ο ασθενής έχει μαλλιά, υπάρχει τριχοφυΐα. Τώρα, αν μιλάμε για μια διάχυτη μορφή αλοπεκίας, που δεν είναι σπάνια και αυτή η μορφή, ή για μια ουσιαστικά γυροειδή αλοπεκία που είναι αρκετά εκτεταμένη, μπορούμε να εφαρμόσουμε συντηρητικές μεθόδους όπως είναι το PRP, η αυτόλογη μεσοθεραπεία. Και νομίζω ότι πριν δείξαμε κάποια αποτελέσματα, έτσι μετά από συγκεκριμένο αριθμό συνεδριών, επιτύχαμε να ξυπνήσουμε τα τριχοθυλάκια ουσιαστικά και να αποκατασταθεί η τριχοφυΐα. Με μεγάλες διαφορές πάλι, δηλαδή δεν καταλαβαίναμε αν ήταν μεταμόσχευση αυτό ή αν ο ασθενής έχει προχωρήσει σε PRP θεραπεία. Ακριβώς. Θα μπορούσαμε να πάρουμε και από αλλού τρίχες τριχοθυλάκια ή μόνο από το κεφάλι μας? Πολλές φορές έχει χρειαστεί. Υπάρχει περίπτωση η δότρια περιοχή του ασθενούς μας να μην είναι ικανοποιητική, να το πω έτσι, για να καλύψουμε όλες τις ζώνες που υπάρχει το έλλειμμα. Τότε λαμβάνουμε τρίχες από την περιοχή του γενείου, από τα γένια, ακόμη και από το στήθος. Επιλέγουμε όμως αυτές τις τρίχες να τις βάζουμε στα διάμεσα ουσιαστικά κενά και όχι μπροστά, παραδείγματος χάρη στο hairline, έτσι ώστε να είναι εμφανές. Μάλιστα. Κυρία Μάμελα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ κι εγώ. Εγώ σας ευχαριστώ. Και να πάμε να δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον ρεπορτάζ. Γεια σας, μαζί μας η δερματολόγος, αφροδυσιολόγος, Δόκτωρ Κωνσταντίνα Μάμαλη, αναπληρώτρια επιστημονική διευθύντρια της εξειδικευμένης κλινικής μαλλιών Advanced Hair Clinic. Κυρία Μάμαλη, σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία στην κλινική σας. Να είστε καλά. Η τριχόπτωση είναι ένα θέμα που απασχολεί μεγάλη μερίδα γυναικών. Ποιες ηλικιακές ομάδες είναι αυτές που πλήττονται περισσότερο? Ισχύει ότι η τριχόπτωση μπορεί να αφορά και το γυναικείο φύλο. Ουσιαστικά οι ηλικιακές ομάδες που πλήττονται περισσότερο είναι τα κορίτσια στην εφηβεία, είναι οι γυναίκες μετά τον τοκετό, κατά τη διάρκεια της λοχίας, αλλά και μετά την εμμηνόπαυση. Και οι λόγοι είναι διαφορετικοί. Τα κορίτσια στην εφηβεία, κατά κύριο λόγο
λανθασμένης διατροφής, όταν είναι φτωχή σε κάποιες θρεπτικές ουσίες και μπορεί να έχουμε και έλλειψη σιδήρου. Οι γυναίκες κατά τη λοχεία, γιατί αμέσως μετά τον τοκετό υπάρχει μία διαταραχή στις ορμόνες, οπότε αυτό επιδεινώνει το φαινόμενο της τριχόπτωσης, αλλά και στην εμμηνόπαυση για τον ίδιο λόγο, γιατί ουσιαστικά τα επίπεδα των ιστρογόνων πέφτουν κατακόρυφα. Νέες μητέρες συχνά παρατηρούν έντονη τριχόπτωση κατά την περίοδο της λοχείας. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Ισχύει και οι λόγοι είναι πολύ συγκεκριμένοι. Κατά τη διάρκεια του τοκετού, λόγω αυξημένης παραγωγής των ορμονών του γυναικείου φύλου των ιστρογόνων, ουσιαστικά τα τριχοθυλάκια παραμένουν για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα στην αναγενή φάση ανάπτυξης της τρίχας και δεν περνάνε στην τελογενή φάση, οπότε πρέπει να πέσουν. Όταν λοιπόν η γυναίκα περνάει στην φάση της λοχίας, στην περίοδο της λοχίας, όλα αυτά τα τριχοθυλάκια που ήταν για μεγάλο χρονικό διάστημα στην αναγενή φάση περνούν αυτόματα στην τελογενή. Και αυτό σημαίνει ότι δεν αποπίπτουν καθημερινά 50 ή 100 τρίχες που είναι το φυσιολογικό, αλλά πολύ περισσότερες, δηλαδή αυτές που είναι φυσιολογικά να πέσουν και αυτές που δεν είχαν πέσει κατά τη διάρκεια του τοκετού. Και ο λόγος είναι ότι υπάρχει κατακόρυφη πτώση των ιστρογόνων αμέσως μετά τον τοκετό. Κάποιες γυναίκες παρατηρούν αλλαγή στην ποιότητα και την αντοχή των μαλλιών τους, όντας σε στάδιο μηνόπαυσης. Για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Ακριβώς. Και κατά την μηνόπαυση, επειδή μειώνονται πάρα πολύ τα ιστρογόνα, έτσι, τα τριχοθυλάκια, ουσιαστικά παράγουν νέες τρίχες οι οποίες περνάνε πολύ γρήγορα από την αναγενή στην τελογενή φάση και εδώ πέρα έχουμε αυξημένη απώλεια των μαλλιών. Άρα λοιπόν παρατηρείται μία διάχυτη αραίωση. Το έντονο styling σχετίζεται με τη γυναικεία τριχόπτωση? Και ναι και όχι, θα έλεγα. Το έντονο styling από την άποψη όταν χρησιμοποιούμε έτσι προϊόντα τα οποία έχουν αυξημένη θερμότητα, ταλαιπωρούν τα μαλλιά, μπορεί να επηρεάσει αρνητικά. Τώρα, μία απλή περιποίηση που λίγο πολύ κάνουν όλες οι γυναίκες, δεν θα έλεγα ότι είναι και πάρα πολύ βλαπτική. Όλα χρειάζονται ένα μέτρο και βεβαίως αντίστοιχα καλή περιποίηση. Κυρία Μάμαλη, σας ευχαριστούμε πολύ για όσα μοιραστήκατε μαζί μας. Να είστε καλά, εύχομαι να σας βοήθησα. Εσύ, ως πότε θα στερείς τον εαυτό σου από τη χαρά της ζωής? Είσαι η χαρά της παρέας. Νέος, ωραίος, με γνωριμίες. Αλλά η αυτοπεποίθησή σου στο ναδύρ. Αιτία το νούμερο ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζουν χιλιάδες νέοι, άντρες και γυναίκες σε όλη την Ελλάδα. Η αραίωση των μαλλιών. Fantastic. Η μοναδική λύση για την άμεση κάλυψη της αραίωσης μαλλιών. Η μοναδική του σύνθεση επιτρέπει στις μικροσκοπικές ίνες κερατίνης να εισχωρούν στο τριχωτό του κεφαλιού, ακριβώς εκεί όπου υπάρχει πρόβλημα, και να το καλύπτουν άμεσα. Επιλέξτε το χρωματισμό που σας ταιριάζει ανάλογα με το χρώμα των μαλλιών σας. Οι 5 διαφορετικοί φυσικοί χρωματισμοί που ταιριάζουν με κάθε χρώμα μαλλιών είναι το μαύρο, το καστανό ανοιχτό, το καστανό σκούρο, το ξανθό και το γκρι. Τι περιμένετε λοιπόν? Η λύση είναι εδώ και είναι στα χέρια σας. Ανακτήστε τη χαμένη αυτοπεποίθηση, αντιμετωπίστε τις προκλήσεις της ζωής με σιγουριά για την εμφάνισή σας. Κάντε τώρα δικό σας το απόλυτο προϊόν που καλύπτει την αραίωση μαλλιών άμεσα και με φυσικό αποτέλεσμα. Η λύση είναι στο χέρι σας. Τηλεφωνήστε τώρα στο 216 200 1232 για να αποκτήσετε τις ίνες πύκνωσης μαλλιών Fantastic.